30 Δεκεμβρίου του 2009, πηγαίνοντας στο 2010, σήμερα η Μάρο ανακάλυψε ότι είναι έγκυος. Ναι! Και η Πατρίτσια σε 9 μήνες θα γίνει Γιαγιά. γιαγιά Πατρίτσια, λοιπόν. Πώς φαίνεται? Κοιτάξτε κάτι. Όταν το πρώτο έμειθα έμεινα κόκαλο. Λίγο κοκάλεσα. Είδα τη Μάρα να κλαίει, λίγο κι εγώ έκλαψα. Μετά κάπως συνήλθα, προσπάθησα να το συνειδητοποιήσω. Ακόμα δεν το έχω συνειδητοποιήσει και πάρα πολύ καλά, να σου πω την αλήθεια. Σε 9 μήνες θα το συνειδητοποιήσει σίγουρα. Άμα δεν δω κοιλιά να φουσκώνει κάτι, ξέρω εγώ τι. Μάρο. Εύκολο είναι αυτό. Και τώρα να το κάνω. Δύσκολο. Θα το συνειδητοποιήσω σιγά σιγά. Αυτά τα πράγματα δεν παίρνονται έτσι αμέσως. Ξέρεις. Εντάξει, άντε. Περιμένουμε λοιπόν. Πάντως είναι χαρούμενο, ναι, πάρα πολύ χαρούμενο. Και περιμένουμε για το νέο βρέφος. Ναι. Εντάξει. Θα τα πούμε σε 9 μήνες πάλι. Γεια.